Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο και για κάθε like. Και βεβαίως να στείλω πολλούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε όλο τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και επίσης ότι μέσα από αυτά τα ανοίγματα δεν μπορούμε να δώσουμε λύσεις στα όποια προβλήματα. Τα όποια προβλήματα θέλουν ειδική αντιμετώπιση. Εδώ περνάμε ωραία, κάνουμε παρεούλα με αυτή την υπέροχη ενεργειακή παρέα που έχουμε φτιάξει, ανταλλάσσουμε απόψεις στα σχόλια και μέχρι εκεί. Τώρα, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη για μένα, από μένα για εσάς και τελευταία φορά δεν με ξαναδείτε για σήμερα. Λοιπόν, αλλά φυσικά εννοείται όπως το κάνω πάντα, θα κάνουμε και το άνοιγμα για το μήνα μας, το γενικό άνοιγμα για το μήνα μας, να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Εδώ θα χρησιμοποιήσω αυτήν την υπέροχη Heaven and Earth Tarot, την ταρό δηλαδή του ουρανού και της γης. Και πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Όπα. Τι έγινε ρε παιδιά. Λοιπόν, τι μηνύματα ωραία είναι αυτά, τι ωραία μηνύματα. Δεν πρόλαβα καν να πάρω τις κάρτες στα χέρια μου και να ανακατέψω. Καταπληκτικά μηνύματα, μία μεγάλη αλλαγή και ένα εξαιρετικό ξεκίνημα. Και αισθηματικά, έτσι, μπορεί και αισθηματικό να είναι. Θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς θα αλλάξετε εργασία και εκεί θα κάνετε μία γνωριμία η οποία θα είναι πάρα πολύ έτσι ερωτική και αισθησιακή, αλλά όχι μόνο, γιατί έχουμε και άσο πεντάκτηνο εδώ, ο οποίος μιλά πάντοτε για σταθερότητα, για ασφάλεια, για σιγουριά. Έτσι, τα πεντάκτηνα μπορεί να κινούνται πάρα πολύ αργά, αλλά μας δίνουν τουλάχιστον αυτή την σιγουριά, ότι δεν είναι κάτι έτσι επιπόλαιο, κάτι περαστικό, αλλά κάτι το οποίο έχει μία σοβαρή έτσι ματιά και πιθανότατα και μία πολύ ωραία εξέλιξη. Τώρα, για κάποιους άλλους, έτσι, γιατί είπαμε γενικό άνοιγμα είναι, οπότε πρέπει να ανοίγουμε όσο περισσότερο μπορούμε τις εκδοχές. Κάποιοι άλλοι θεωρώ ότι αυτή τη γνωριμία δεν θα την κάνετε στον εργασιακό σας χώρο, αλλά σε ένα ταξίδι που θα πάτε. Και σε κάθε περίπτωση, είτε το πρώτο που είπα, είτε το δεύτερο, αυτή θα είναι μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή, θετική αλλαγή. Οπότε είτε το ένα είτε το άλλο θεωρώ ότι είναι πολύ καλοδεχούμενα και όσες και όσοι το επιθυμείτε σας το εύχομαι ολόψυχα. Για να συνεχίσουμε τώρα μετά από αυτά τα πολύ ωραία μηνύματα. Πρώτη καρτούλα, κόσμος.
Μεγάλη Αρκάνα, καταπληκτική κάρτα, δεν το συζητώ, δηλαδή θεωρώ ότι εδώ έχουμε ολοκλήρωση, επιτυχία, ένας στόχος, πολύ σημαντικός στόχος ζωής, επιτυγχάνεται. Μπορεί αυτό να έχει να κάνει με τα εργασιακά σας, να πάρετε μία προαγωγή, να κερδίσετε έτσι μετά από διεκδίκηση μία θέση πολύ πιο υψηλή από αυτή που είστε αυτή τη στιγμή. Οτιδήποτε έχετε βάλει ως στόχο, έτσι, ως στόχο. Μπορεί κάποιοι άλλοι να θέλετε να κάνετε ένα μακρινό ταξίδι, αυτά που ονομάζουμε ταξίδια ζωής, σε μια πολύ μακρινή χώρα. Φαίνεται ότι θα το πραγματοποιήσετε. Είναι μία κάρτα που ξεκάθαρα φυσικά είναι η τελευταία κάρτα που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, γι' αυτό το λόγο μιλάει για ολοκλήρωση, παράλληλα μιλάει και για κύκλους ζωής που ανοίγουν και κλείνουν διαρκώς στη ζωή μας. Οπότε κρατάμε τα θετικά και τα όμορφα και την ολοκλήρωση, την εκπλήρωση ενός στόχου που έχετε βάλει, έρχεται αυτή η εκπλήρωση. Δύο σπαθί. Οκ. Λοιπόν, εδώ, θα πάρω και εδώ τη θετική εκδοχή, παιδιά. Σας το λέω ξεκάθαρα. Σήμερα θέλω όλα να έχουν θετικά μηνύματα. Λοιπόν, τουλάχιστον αυτό εδώ που είναι το γενικό μας άνοιγμα. Έχει η κάρτα, πέρα από όλες τις άλλες ερμηνείες, γιατί έχει πάρα πολλές, έχει και την ενέργεια του ειρηνοποιού. Μπορεί δηλαδή να φέρει ισορροπία σε μία σχέση, όχι κατά ανάγκη ερωτική, μπορεί να είναι έτσι, οποιαδήποτε, οικογενειακή, επαγγελματική, οτιδήποτε, που έχει γίνει μία παρεξήγηση μεταξύ σας και μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχετε επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο, να αποκατασταθεί αυτή η ισορροπία. Χωρίς και η επικοινωνία. Δεν δηλώνει η κάρτα ότι κάποιος από τους δυο σας θα έχει το πάνω χέρι, ας πούμε, ότι εντάξει εγώ τώρα κέρδισα, καθόλου, αλλά σίγουρα φέρνει ηρεμία, φέρνει ανακούφιση και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στη ζωή μας σίγουρα. Εύθραυστη ισορροπία φυσικά, θέλει πολύ προσοχή, αλλά είναι ένα πρώτο βήμα για να αποκατασταθεί έτσι μία σχέση η οποία έχει χαλάσει. Τρίτη καρτούλα, δύναμη. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ, έχουμε μεγάλη δύναμη, έτσι κι αλλιώς, μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του μήνα, έτσι, Λέων, η δύναμη. Τώρα, η δύναμη μας δίνει πολλές πληροφορίες, δηλαδή μπορεί να μιλά για ένα πολύ μεγάλο πάθος, μπορεί να μιλά για μία αποκατάσταση σχέσης, για μία συμφιλίωση, που εδώ έχουμε έτσι κοινές ενέργειες, μία συμφιλίωση με κάποιον άνθρωπο που αυτή τη στιγμή δεν έχετε έτσι επικοινωνία. Και φυσικά άφησα το πιο σημαντικό για το τέλος, γιατί η δύναμη αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη. Τη δύναμη που έχουμε όλοι μας μέσα μας, ανεξαιρέτως, να συνειδητοποιούμε, να αναγνωρίζουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, οτιδήποτε, και να κυριαρχούμε εμείς σε αυτά. Και να μην τα αφήνουμε να καθορίζουν και να καθοδηγούν τη ζωή μας. Άρα λοιπόν, έτσι, όλοι μέσα μας έχουμε αυτή τη δύναμη. Το θέμα είναι να την αναγνωρίσουμε και φυσικά να το πράττουμε αυτό, γιατί πρέπει εμείς να ορίζουμε τη ζωή μας και όχι τα πάθη μας και οι αδυναμίες μας και οτιδήποτε άλλο. Πάρα πολύ ωραία, ξεκινήσαμε και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Πάμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Ωραία. Το τώρα μας λοιπόν, πώς είναι το τώρα μας? Μάλιστα. Τι λες τώρα? Οκ. Λοιπόν,
Παιδιά, κάποιοι μου φαίνεται ότι οικονομικά, εγώ το εύχομαι ολόψυχα σε όλους, εννοείται, σε όλους μας, κάποιοι μου φαίνεται ότι οικονομικά θα έχετε κάτι πάρα πολύ δυνατό αυτό το μήνα. Πάρα πολύ δυνατό. Εξακολουθεί Μεγάλη Αρκάνα, πολύ σημαντικό. Έρχεται εδώ υπενθύμηση ότι μπορείς να κάνεις τα πάντα. Μην έχεις φόβους, γιατί ο φόβος είναι ο μεγαλύτερος, έτσι, παραλυτικός παράγοντας στη ζωή μας, αυτό που φοβόμαστε και μας παγώνει και δεν αναλαμβάνουμε δράση. Έρχεται λοιπόν εδώ ο μάγος και λέει μπορείς, αρκεί να έχεις την πρόθεση. Έχεις απεριόριστες δυνατότητες. Χρησιμοποίησε τη γνώση που έχεις, τη σοφία που έχεις, ούτως ώστε να μπορέσεις να αποδώσεις τα μέγιστα. Πάρα πολύ θετική κάρτα εδώ για τα οικονομικά. Πάρα πολύ θετική κάρτα για τα οικονομικά. Και το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να δούμε πώς έχουμε οδηγηθεί ως εδώ. Μάλιστα. Ίσως εδώ, επειδή έχουμε εδώ μια έτσι ψιλοζόρικη καρτούλα που αναφέρεται σε χωρισμούς και στο πόσο πολύ μπορεί να πονέσει ένας άνθρωπος, ίσως όλο αυτό εδώ ο μάγος να ήρθε για να σας πει ότι όλα μπορούν να διορθωθούν. Ούτως ή άλλως είναι παρελθοντική κάρτα, ό,τι έχει γίνει, ο χωρισμός έχει γίνει, έχετε πονέσει και από εκεί και πέρα η ζωή προχωρά παρακάτω. Ο καθένας μας χρειάζεται φυσικά το δικό του χρόνο, πάρτε το χρόνο σας, αλλά επαναλαμβάνω, εδώ είναι το παρελθόν και έρχεται ο μάγος να πει προχώρα μπροστά και μη σε νοιάζει τίποτα. Πρόσφατο παρελθόν, έχουμε τον ήλιο και θεωρώ ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση, έτσι όπως βλέπω να εξελίσσεται το άνοιγμα, έχει να κάνει με αποκάλυψη. Αποκαλύφθηκαν κάποιες αλήθειες, οι οποίες μπορεί να σας ταρακούνησαν και να έφεραν τα πάνω κάτω. Πάμε να περάσουμε σε πιο μελλοντικές κάρτες. Wow! Άσος μπαστούνι. Μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, η οποία μιλά, άσος είναι, για ξεκινήματα, με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, με πάθος, με ένταση, με δημιουργικότητα. Σε έναν βαθμό έχουμε εδώ αντίστοιχες ενέργειες με του μάγου, γιατί λέει μπορείς, είναι άσος, δεν μπορεί να σου πει και μετά από 5 χρόνια ή 10 χρόνια ή δεν ξέρω τι θα έχει επιτυχία. Όμως σου λέει ότι μπορείς και έχεις όλες τις θετικές ενέργειες προκειμένου να πετύχεις και να διαπρέψεις, μπορώ να πω, σε οτιδήποτε δημιουργικό θέλεις να κάνεις. Φυσικά έχει άλλη μια ερμηνεία η κάρτα που αναφέρεται σε μια ερωτική επαφή, έτσι, γιατί είναι αρσενική ενέργεια και έχει ταυτιστεί και με αυτό, αλλά για μένα στην εξέλιξη εδώ και επειδή έχουμε αυτές τις πρώτες κάρτες, θεωρώ ξεκάθαρα ότι αναφέρεται σε ένα πάρα πολύ δυναμικό καινούριο ξεκίνημα και ίσως κάποιοι από εσάς να είσαστε στο παραπέντε προκειμένου να το κάνετε και κάτι να σας τραβά πίσω αυτός ο φόβος που λέγαμε. Λοιπόν, εδώ οι ενέργειες εξακολουθούν να είναι ενισχυτικές. Μέλλον. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία καρτούλα που θέλει μεγάλη προσοχή. Γιατί εάν δεν αναλάβετε δράση και μείνετε στις σκέψεις, στον προβληματισμό, στις πολλαπλές επιλογές, εκεί είναι πρόβλημα. Οπότε θέλει μία μελέτη ξεκάθαρα, ποιες επιλογές έχω, αυτή. Καταγράφτε τις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί εκεί αμέσως γίνεται ένα πολύ μεγάλο ξεσκαρτάρισμα, ούτως ώστε να δείτε ποια είναι η καλύτερη επιλογή για εσάς. Μην αφήνετε έτσι το μυαλό να δουλεύει και να χάνετε μέσα σε ατέλειωτες σκέψεις, γιατί είναι κάρτα και αστάθειας, μια και ανήκει στο στοιχείο του νερού, στις κούπες, γιατί έχει ροή, και αναβλητικότητας. Άρα εκεί θέλει μάζεμα, θέλει πειθαρχία, θέλει τη δύναμη που είδαμε στις πρώτες ενέργειες, ούτως ώστε να εξελιχθείτε
έτσι όπως εσείς το θέλετε και να μην αφεθείτε. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, το πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Μα είναι μια καταπληκτική κάρτα, Βασίλισσα Μπαστούνι. Πραγματικά το εύχομαι και το ελπίζω όλοι να βλέπετε έτσι ακριβώς τον εαυτό σας, με τέτοια δυναμική, με τέτοιο πάθος, με δημιουργικότητα, με όραμα. Το μόνο κομμάτι, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι το ζώδιο του Κρυού, το μόνο κομμάτι που θέλει προσοχή εδώ είναι η ανυπομονησία. Είναι μια βασίλισσα που βιάζεται πάρα πολύ, θέλει όλα να γίνουν σε γρήγορους χρόνους και αυτό δεν μπορεί πάντοτε να συμβαίνει στη ζωή μας. Όλα θέλουν το χώρο τους και το χρόνο τους. Γι' αυτό λοιπόν ακριβώς το λόγο, αν είστε σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων που είναι πολύ ανυπόμονοι και θέλουν όλα να γίνουν γρήγορα, δώστε περιθώριο, δώστε χρόνο. Βάλτε τον καλύτερο εαυτό σας, τη δυναμική σας, τη δημιουργικότητά σας, όλα, τα πάντα όλα, το πάθος σας και θα έχετε εξαιρετικά αποτελέσματα αν όλα αυτά τα συνδυάσετε με την υπομονή. Το περιβάλλον σας, για να δούμε. Μάλιστα. Εδώ έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Είναι μια κατάσταση έτσι λίγο περίεργη ίσως, δηλαδή μπορεί να υπάρχει κάποιος έτσι στη ζωή σας που να σας ενδιαφέρει κλπ. Αλλά να βλέπετε ότι αυτό εξελίσσεται πάρα πολύ αργά, πέρα από τα ζώδια, έτσι, το έχουμε πει αυτό χιλιάδες φορές, ότι δεν στεκόμαστε στα ζώδια, στεκόμαστε στην ιστορία, αν σας ταιριάζει ή όχι. Μπορεί λοιπόν να μην εξελίσσεται αυτή η κατάσταση στους χρόνους που θέλετε κλπ. Γιατί όντως έχουμε και τον πιο αργό από όλους τους υπότες και πολλές φορές μπορεί να σημαίνει ότι μια κατάσταση δεν εξελίσσεται και καθόλου, παραμένει στάσιμη. Από την άλλη όμως να ξέρετε ότι επειδή έχει πολύ υπομονή και επιμονή και τα βήματά του είναι μελετημένα, γι' αυτό το λόγο είναι και ο πιο αξιόπιστος από όλους τους υπότες, επιλέγει συντρόφους με γνώμονα μία μακροπρόθεσμη σχέση, δεν του αρέσει το εφήμερο και είναι πολύ σταθερός, έτσι, πολύ σταθερός στις σχέσεις του. Ελπίδες ή φόβοι, εγκράτεια, μάλιστα, εγκράτεια. Λοιπόν, η εγκράτεια, τι μας λέει? Κατεξοχήν κάρτα της αναμονής και της υπομονής. Οκ, τι να κάνουμε, δυστυχώς και αυτό είναι μες στη ζωή. Λοιπόν, πέρα όμως από αυτό, μιλά και για την ανάμειξη, για συνεργασίες, για ισορροπίες. Κάποιες φορές βεβαίως λέει ότι μην τραβάς τα άκρα, βρες τη χρυσή τομή και ίσως κάπου χρειάζεται να γίνουν και κάποιοι συμβιβασμοί. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό έτσι κάποιος να το κατανοήσει, ούτως ώστε να μην απελπίζετε, γιατί επίσης όσοι από εσάς θέλετε να αντιδράσετε σε μια κατάσταση, η κάρτα λέει μην κάνεις τίποτα, άσε να εξελιχθεί η κατάσταση και μετά παίρνεις τις σωστές αποφάσεις, γιατί θα ξέρεις όλα τα ενδεχόμενα, όλες τις εξελίξεις. Πάμε να δούμε και την καταληκτική μας καρτούλα. Wow, παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει αυτή η κάρτα, δεν υπάρχει αυτό το υπέροχο τέλος. Μα τι υπέροχο. Λοιπόν, 2 κούπα. Είναι σίγουρο ότι κάποιες αυτό το μήνα θα βρείτε το τέρι σας. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Είναι η κάρτα που δείχνει τις αρμονικές σχέσεις, τις όμορφες σχέσεις, τις ισορροπημένες σχέσεις, τις αμοιβαίες σχέσεις. Γι' αυτό είναι και μια θεραπευτική κάρτα από τις κούπες. Και για κάποιους άλλους φυσικά, γιατί δεν θα είναι για όλους ερωτικό, μιλά για συνεργασίες. Βλέπετε δεύτερη φορά γενικά οι ενέργειες είναι πολύ συντονισμένες και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Οπότε μπορεί να κάνετε μια εξαιρετική συνεργασία επαγγελματική που είναι και ισορροπημένη, έχει αμοιβαιότητα, είναι καταπληκτική συνεργασία.
Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Πιστεύω λοιπόν ότι ο μήνας θα είναι πολύ σούπερ, γιατί έχει και πάρα πολύ δυναμική, έχουμε μεγάλη αρκάνα. Θυμηθείτε πάντα τη δύναμή σας. Ναι, μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Ξεκίνησε τη δημιουργία. Σταμάτα το νου από τις πολλαπλές σκέψεις, γιατί αυτό σε οδηγεί σε λάθος μονοπάτια. Έχει υπομονή μαζί με το θάρρος σου, μαζί με το πάθος σου, μαζί με το όραμά σου. Αυτό είναι στο περιβάλλον σας. Κάποιος άνθρωπος ή μια κατάσταση η οποία δεν εξελίσσεται στους χρόνους που επιθυμείτε, όμως πρέπει να έχετε υπομονή, δεν γίνεται διαφορετικά, γιατί αυτό που λέμε το καλό πράγμα αργεί να γίνει, αλλά εδώ δεν θα αργήσει και πάρα πολύ, γιατί είμαστε εντός του μήνα και το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και όλοι και όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Για απόψε θα σας αφήσω ήσυχους πλέον, δεν θα ξαναδείτε βίντεο από μένα, αύριο πάλι πρώτο ο Θεός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.